Δεν έχει περάσει πολύ καιρό από τις κινητοποιήσεις των εργαζομένων και τις καταγγελίες του Συλλόγου Εργαζομένων Θεραπευτηρίου Ψυχικών Παθήσεων Χανίων και των προϊστάμενων των μονάδων ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης, που εμφανίζεται απόλυτη απαξίωση των υπηρεσιών ψυχικής υγείας και την οριακή κατάσταση που έχει διαμορφωθεί σε βάρος ασθενών και εργαζομένων. Απόδειξη ο τραυματισμός εργαζόμενου του Κέντρου Ψυχικής Υγείας Χανίων, που σημειώθηκε στις 19 Ιούνιου εξαιτίας πτώσης οβάδων από την οροφή του κτηρίου. Αυτή η κατάσταση αποτυπώνεται και σε σχετική ερώτηση που έχουμε καταθέσει ως ΚΚΕ 7/6/2024. Για αυτά ακριβώς τα ζητήματα και συγκεκριμένα για τις στεγαστικές δομές, ξενώνες, ψυχογεριατρικά τμήματα, προστατευόμενα διαμερίσματα, μετά το κλείσιμο του ψυχιατρίου Σούδας που φιλοξενούν χρόνιους ψυχικά πάσχοντες, και η κατάσταση είναι λίαν επιεικώς απαράδεκτη και η υποστελέχωσή τους είναι τραγική. Με την τραγική υποστελέχωση, η διαβίωση, η φροντίδα, η θεραπεία και η υποστήριξη των ψυχικά πασχόντων είναι εξαιρετικά επισφαλής και ανεπαρκής, ενώ η ψυχοκοινωνική τους αποκατάσταση και εκπαίδευση ανύπαρκτη, την ώρα που η κυβέρνηση, όπως βέβαια και όλες οι προηγούμενες, υποκριτικά μιλάνε για τη συμπερίληψη των ατόμων με ειδικές ανάγκες και των χρονίων πασχόντων. Παράλληλα, αντί να δημιουργούνται νέες δομές για τις ανάγκες που υπάρχουν, όπως για παράδειγμα ξενώνα φροντίδας ψυχικά ασθενών που δεν έχουν οικογενειακό περιβάλλον στήριξης, οι δομές κλείνουν, όπως ο Μύθος, η Ξαστεριά, ο Μύτος και άλλες. Ταυτόχρονα οι εργαζόμενοι βιώνουν εργασιακή εξάντληση, όπως και την εργασιακή ομοιρία, αφού διορισμοί μόνιμου νοσηλευτικού προσωπικού και άλλων επαγγελματιών υγείας έχουν να γίνουν από το 2009 και μέρος των ελλείψεων καλύπτεται με ελαστικά εργαζόμενους. Το Κέντρο Ψυχικής Υγείας υπολειτουργεί και δεν μπορεί να ανταποκριθεί στις ανάγκες της πρωτοβάθμιας φροντίδας και πρόληψης. Ειδικότερα, οι 4 υπηρετούντες ψυχίατροι, οι 2 τοποθετήθηκαν τους τελευταίους μήνες, καλύπτουν τις ανάγκες της πόλης Χανίων, του νομού Χανίων με την κινητή μονάδα, παρακολούθηση ασθενών σε Κάνδανο, Παλαιόχωρα, Βάμο και σε άλλες περιοχές, και επιπρόσθετα είναι υπεύθυνοι για την περίθαλψη όλων των ασθενών των στεγαστικών δομών. Αυτή, κατά την άποψή μας, είναι η μεταρρύθμισή σας. Διαλύεται και κλείνεται τις δημόσιες υπηρεσίες ψυχικής υγείας και απεξάρτησης. Για να μην πάρει χαμπάρι ο κόσμος, φέρνεται κατά καλό καιρό το σχέδιο νόμου με τον παραπλανητικό τίτλο «Ολοκλήρωση της ψυχιατρικής μεταρρύθμισης» και στόχος βέβαια δικό σας, της κυβέρνησης, αξιοποιώντας όλα όσα νομοθέτησαν οι προηγούμενες κυβερνήσεις, είναι να υλοποιηθούν κατά γράμμα οι κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης για διάλυση της δημόσιας ψυχικής υγείας και απεξάρτησης και χάρισμά σε μη κυβερνητικές οργανώσεις, αστικές μη κερδοσκοπικές εταιρείες και ιδιώτες. Σας ρωτάμε λοιπόν, κύριε Υπουργέ, πώς τοποθετήστε εσείς ως Υπουργός Υγείας αλλά και η κυβέρνηση συνολικά για όλα τα παραπάνω προβλήματα τα οποία αναφέρθηκα? Ευχαριστώ. Προφανώς και η ψυχιατρική μεταρρύθμιση της Νέας Δημοκρατίας και το υποκατάθεση νομοσχέδιο έχει ένα και μόνο στόχο. Το πώς θα δώσει τις δομές ψυχικής υγείας βορρά στους ιδιώτες. Και μπορεί να κλείνεται σε πρώτη φάση τα 3 εναπομείνοντα ψυχιατρικά νοσοκομεία της χώρας, σε μία προοπτική βέβαια να επεκταθεί αυτή η πολιτική σε όλη την Ελλάδα. Είναι στο κάδρο η κατάργηση των 75 πολύτιμων κέντρων πρόληψης. Τα προβλέπει το νομοσχέδιο. Άρα λοιπόν μην μας λέτε ότι το νομοσχέδιο είναι κάτι άλλο. Δεν είναι κάτι άλλο. Αφορά τις μονάδες ψυχικής υγείας έτοιμες να τις δώσετε στο πιάτο στους ιδιώτες. Οι ελλείψεις λοιπόν του προσωπικού είναι τραγικές. Για το νοσοκομείο Χανίων, για την ψυχιατρική κλινική του νοσοκομείου Χανίων, λειτουργεί με έναν γιατρό. Οι εφημερίες καλύπτονται από τους ψυχιάτρους του Κέντρου Ψυχικής Υγείας, με αποτέλεσμα την ημέρα που έχουν εφημερία να μην καλύπτονται οι χρόνιοι ασθενείς του κέντρου. Παιδοψυχίατρος δεν υπάρχει εδώ και πάνω από 1,5 χρόνο, με αποτέλεσμα οι ανάγκες παιδιών και εφήβων ή να μένουν ακάλυπτες
ή όποιοι γονείς μπορούν να εξαναγκάζονται να απευθύνονται σε ιδιώτες γιατρούς. Άρα λοιπόν οι ελλείψεις προσωπικού είναι τραγικές. Για συνολικά 84 ενίκους αυτών των μονάδων ψυχικής υγείας που σας ανέφερα στην πρωτολογία μου, οι περισσότεροι άνω των 60 χρονών και με πολλά προβλήματα υγείας, εκτός την ψυχική νόσο, αντιστοιχούν 49 νοσηλευτές συν 8 γενικών καθηκόντων. Ενώ αυτές οι δομές συνολικά χρειάζονται, με βάση το ίδιο το νομοθετικό πλαίσιο λειτουργίας τους, 147 εργαζόμενους για 24-ωρη κάλυψη. Σαν αποτέλεσμα, οι δομές αυτές λειτουργούν εδώ και πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα με προσωπικό ασφαλείας. Σχετικά με τις ελλείψεις, δεν υπάρχουν για τουλάχιστον 6 χρόνια παθολόγος ή γενικός γιατρός, με αποτέλεσμα να είναι υποχρεωτική η απεύθυνση σε ιδιώτες γιατρούς με οικονομική επιβάρηση του ασθενή ή στο Γενικό Νοσοκομείο Χανίων, με όλα τα επιπλέον προβλήματα στη διακομιδή. Τα αποτελέσματα είναι, αν παραστεί ανάγκη, να καλούν το λευκό ταξί ή ταξί με επιβάρηση των ασθενών, αφού δεν υπάρχει στις δομές ασθενοφόρο για τη μεταφορά τους. Επιπλέον, μέχρι πρόσφατα ήταν αδύνατη, ακόμα και μέσα στη νύχτα, η επιστροφή των ενίκων με το ΕΚΑΒ από τα επίγοντα του νοσοκομείου Χανίων στους χώρους διαφύωσής τους. Επιπρόσθετα, λόγω της ηλικίας τους και των προβλημάτων υγείας που αντιμετωπίζουν, είναι σχεδόν καθημερινή ή πολύ συχνή η επίσκεψη των ενίκων σε γιατρό κάθε ειδικότητας, πάντα με τη συνοδεία ενός νοσηλευτή, με αποτέλεσμα ένας νοσηλευτής να μείνει πίσω μόνος του με όλους τους υπόλοιπους ασθενείς. Δεν υπάρχει εργοθεραπευτής, δεν υπάρχει λογοθεραπευτής, δεν υπάρχουν συντηρητές χτιρίων, ηλεκτρολόγοι, υδραυλικοί, όπως και οδικοί για την πραγματοποίηση οδηγεί για την πραγματοποίηση εκδρομών, επισκέψεων ή άλλων δράσεων. Δεν υπάρχουν ακόμα και ατομικά μέσα υγιεινής, σαπούνι, πάνες για τους ηλικιωμένους και άλλα που πληρώνουν οι ασθενείς από την τσέπη τους. Αυτά είναι τα αποτελέσματα της υποστελέχωσης, της υποχρηματοδότησης, με αποτέλεσμα την εργασιακή εξάντληση, την ψυχική κόπωση, την ματέωση και την απογοήτευση, αλλά και τους χαμηλούς μισθούς με βάση τους αντεργατικούς νόμους όλων των κυβερνήσεων, ενώ δεν παίρνουν ούτε βαρέα και ανθυγινά. Και εκκρεμούν και οι άδειες των εργαζομένων από το 2022-2023, οφειλόμενα ρεπό, τα οποία η υπηρεσία δυνατεί να καλύψει. Αν υπάρχει αναρωτική άδεια εργαζόμενου, το υπόλοιπο προσωπικό υποχρεούται να δουλέψει 6η και 7η βάρδια. Μιλάμε τώρα για ένα γερασμένο νοσηλευτικό προσωπικό, πάνω από 25 χρόνια υπηρεσίες, σε ένα πολύ απαιτητικό τομέα, όπως είναι οι υπηρεσίες ψυχικής υγείας. Άρα λοιπόν, αυτό που χρειάζεται σήμερα να γίνει είναι όχι η ιδιωτικοποίηση των δομών ψυχικής υγείας με το πρόσχημα ότι έχουν απαξιωθεί, δεν λειτουργούν, πιέζοντας προς την κατεύθυνση ακόμα και οι ίδιοι ασθενείς και οι δικοί τους άνθρωποι να υιοθετήσουν το ζήτημα της ιδιωτικοποίησης αυτών των δομών, αλλά να μην υπάρξει ούτε ένα ευρώ στα επιχειρηματικά συμφέροντα και στα αρπακτικά των μη κυβερνητικών οργανώσεων, να μην τζουβαλιάζονται τα θεραπευτικά προγράμματα και η ενίσχυση των προγραμμάτων μείωσης της βλάβης σε βάρος στεγνών προγραμμάτων και προγραμμάτων απεξάρτησης. Παρακαλώ, κύριε Συνάδελφε. Αυτό το λέω γιατί είναι ενταγμένο μέσα στη λογική του νομοσχεδίου που φέρνεται και πολλά άλλα ζητήματα που διεκδικεί το εργατικό λαϊκό κίνημα, και καλείστε να τα υλοποιήσετε. Ευχαριστώ.